Διόντης ήταν μαζί. Ένας ήταν μόνος του. Ωραία. Μπροστά σου, πλάι σου, πίσω σου. Μπροστά μου και με πολύ κόσμο. Και με πολύ κόσμο. Αλλά ο άνθρωπος αυτός δούλευε νύχτα, είχε μαγαζιά και ήταν κάπως δίθε. Κατέβαινε σε αγώνες, ήταν... Τους αγώνες. Έκανε Mike Tyson, box, ήταν τέτοια. Όλα αυτά τα είδη. Ναι. Οκ. Έχετε κάποια ερώτηση εσείς να κάνετε? Ένας μόνο. Έλα. Ήταν μεγάλο το μαχαίρι. Σουλιά. Μαχαίρι, κανονικό. Δηλαδή 12 εκατοστά. 12 εκατοστά. Άρα περίπου ένα γράμμα τόσο. Ναι, ο οποίος δεν την έβαζε κάτι, αλλά έτσι να λειτουργήσει πολύ καλά το μαχαίρι. Αυτή τη στιγμή αυτός είναι μέσα, Σουηδία, Ιαπώνο, ξανά είναι τέτοιος τύπος, ναι. Ωραία. Οκ. Άλλη ερώτηση. Πες το. Η συλλογή αυτή ήταν κάτι που αναγκάστηκες να κάνεις ή το επιδίωξες? Και εγώ ήμουν λάθος, γιατί λέγανε όλοι ότι είναι αυτός και αυτόν που είχαν βάλει λόγια, οπότε και οι δύο είχαμε να δείξω ένα στον άλλον που μετά εγώ το μετάνιωσα. Ναι, πες. Όταν είπες ότι μετά από 2-3 λεπτά άρχισες να καταλαβαίνεις ότι σε χτύπησε, τι άρχισες να νιώθεις? Έχασα την όραση, δεν έβλεπα πια. Έβλεπα... Τι επιπτώσεις είχες από αυτό το πράγμα, δηλαδή η συνέχεια τι είχε? Η συνέχεια είναι ότι εγώ από εκεί που ήμουν αθλητής κατάρτισα και δουλεύω τώρα σε ηλικίες να βγάζω τα έξοδά μου. Κατάλαβα ότι δεν πρέπει να είμαι τόσο πορωμένος με τη γυμναστική, ήδη το κάνω αυτό. Δηλαδή πάνω στη γυμναστική και όλα αυτά ήμουν σε πολλή ένταση. Αλλά το σωστό που κατάλαβα ότι από όλα αυτά, ότι πάνω στην ατυχία ήμουν τυχερός και θα μπορούσα να πεθάνω. Φέραν 2 φορές με ρεύματα. Ο γιατρός δηλαδή και σήμερα όλη μέρα έρχεται σπίτι, με αγαπάει σαν παιδί του, γιατί λέει δεν γίνεται αυτό. Θυμάμαι σε μια φάση να κρέμονται όλα και ήταν πολύ. Πόσο μακριά είσαι μπροστά μου? 3. Μπροστά 3. Ναι, ποια σημεία συγκεκριμένα μπορείς να δείξεις? Εδώ και μια στραβή. Τα επάνω δεν θα ανοίξει δηλαδή. Ναι, ναι. Αλλά το μόνο που πιστεύω τέτοιο, αλλά είναι σε πολύ καλή φυσική κατάσταση και πολύ σωστά γυμνασμένος. Και τότε βοήθησε απλά να δεις το σώμα. Ναι, ναι. Πόση ώρα μετά είχες όραση? Μετά από 1,5 λεπτό, γιατί δεν τον έβλεπα πια. Παίζαμε ακόμα και οι δύο. Την ώρα που έπαιρναν οι κουνιές έκανες? Ναι, και οι δύο ήμασταν όρθιοι. Τις αισθάνθηκες? Τι νόμιζες ότι ήταν κάτι άλλο? Όχι, αυτή στο τέλος ήταν να πετάει το μαχαίρι, γιατί του σπάω με το γόνατο και πετάει το μαχαίρι και το πιάνει από την άλλη. Ήταν πολύ σωστά και... Ήταν καλός διευθυντής δηλαδή. Ξέρετε τι έκανε? Ναι, και μια κοπέλα που είχε γράψει στο σκηνικό έπαθε ψυχολογικά, που ζητάει για τους δύο αποζημίωση. Και από σένα και από τον άλλον. Ναι. Από σένα γιατί ζητάει? Γιατί και καλά λέει και οι δύο το προκάλεσε. Πάνω στον καυγά, δηλαδή πέταξε το μαχαίρι από ήταν στην Αθήνα, ήταν από τους καλύτερους και σωστός αθλητικούς. Αλλά έκανε πολεμικές τέχνες, σπαθιά, τέτοια ήταν... Είναι αυτό ο δάσκαλος. 2 χαμένοι, 1 νικητής. Ευθύ άλλο. Αυτό που πρέπει να ελέγξει είναι ο εγωισμός. Ο εγωισμός είναι αυτό που κάνει αυτή τη δουλειά. Για πες Θανάση. η συμπλοκή ξεκίνησε με αυτόν outlaw. Δηλαδή είδε στα χέρια του ότι ήταν outlaw και μετά. Ναι. Άρα μέσα στη συμπλοκή αυτός τράβηξε το μαχαίρι. Ήταν από αυτά που ανοίγεις ή ήταν κάποιο που ήταν ήδη ανοιχτό? Σταθερό μετά. Ήταν από αυτά που με κουμπί που ανοίγουν. Άρα δεν μπορούσες ούτε να το ξέρεις από τον προτέρα, να το δεις και να πεις. Άμα το ξέρα μου, ένας φίλος μου που ήταν πάντα δίπλα μου, μου είπε ότι είναι πολύ πονηρός άνθρωπος, καλύτερα να... Αλλά στη στιγμή εγώ του ζητάω συγγνώμη γιατί τον νιώθω, βλέπω τα γάντια του, τα παπούτσια σφιχτά, βλέπω ήταν...
Καταλαβες. Εγώ είχα ακόμα το μπουφάνι μου, δεν είχα, ή φόραγα. Άρα το περίμενες καν. Ναι. Δεν είναι ότι ήμουν κι εγώ. Είπες γάντια. Φορούσε στο ένα χέρι κάτι μικρό, αυτό. Ναι, και καθόταν γονιλά και ξέρεις, ήταν σε... Ήταν το σχεδιασμένο ή δηλαδή. Όταν τσακωνόταν έκανε φασαρίες. Άλλο θέλω να σου πω. Εσένα σε είχε στοχοποιήσει ή ήταν τη στιγμή μπέρδεμα. Όχι στη στιγμή πάει να φύγει, αλλά γίνεται, βάζουν λόγια, γίνεται έντονο τσαμπτάς. Άρα ουσιαστικά σε ρωτάω μια αφορμή. τον σπρώξανε άλλοι δηλαδή. Η αφορμή ήταν για μια διαφορετικό τέτοιο πως... Υπήρχε προηγούμενο Ναι, και ναι, έχει ναι. στηθεί εκεί όλο το σκηνικό και απλά περίμενε τη σπίθα. Ναι, έτσι ήταν. Άρα υπήρχαν και άλλοι που τον σπρώξανε, σπρώξαν την Δεν κατάσταση. εκεί που λέγαν τα δικά τους ότι κι αυτός βαράει, κι αυτός παίζει, κι αυτός... Άρα, να σε ρωτήσω, έπαιξε ρόλο και σε σένα και σε αυτόν, κατά τη γνώμη σου, το ότι ασχολιόσασταν μαζί και οι δύο με πολεμικές τέχνες και ειδικότερα με Muay Thai ή με kickbox κτλ. Πιστεύεις δηλαδή ότι σε επηρέασε στο να τσακωθείς μαζί του ή αυτόν σε σένα? Όχι, απλά... Για να δείτε ποιος είναι ο καλύτερος ή ποιος επικρατεί. Εγώ εκείνη τη στιγμή το πήρα εγωιστικά και ντρεπόμουν να έκανα πίσω. Όταν τον είδα το Αλλά είχες επηρεασμό από τις Ναι, τεχνικές σου. ναι, δηλαδή όταν το κατάλαβα ήξερα ότι είναι ετοιμασμένος, είναι... δηλαδή θα το μαζέψω, αλλά ήξερα και ότι θα το δώσω. Και αυτός γι' αυτό έβγαλε τις μαχαιρές, γιατί νόμιζε ότι όπως κοπανούσε, νόμιζε ότι θα σκύψω και... Γι' αυτός αναγκάστηκε. Τον βαράω εδώ, κάτω, διπλά, τον βάραγα και εγώ και αυτός, περίπου 40 δευτερόλεπτα, ξύλο όμως. Και μετά από εκεί και πέρα δεν έγινε. Το μαχαίρι βγήκε προς το τέλος ή από τη μέση. Στο τέλος. Α, σου λέει δηλαδή ότι τώρα... Άρα εγωιστικά, Άρα άρχισε να χάνει ο άλλος. Άρχισε να χάνει και βοηθάει το το επίπεδο αυτοκρίτης. έτσι. Είναι αυτό που λέμε ότι όσο περισσότερος χρόνος παίζει, αρχίζει και μπαίνει ο εγωισμός μέσα και εξελίσσεται. Έτσι πράγμα. Τελειώνεις τον αυτό. Μπαίνει όπλο μέσα. Έτσι. Δηλαδή τώρα αν ας πούμε μπορείς να γυρίσεις πίσω στον χρόνο δεν θα... Τα έτρεξα, Θα έλεγες... Ναι, τα έτρεχα κατευθείαν. Δεν θα βγει στον εγωισμό δηλαδή να σε πιάσει. Να σε ρωτήσω, πού το είχε το μαχαίρι? Το μαχαίρι φαίνεται λίγο, αλλά το κατέβασε από το μανίκι. Κάπου το είχε παγωθεί. Ναι. Έτσι λένε, τώρα άλλοι εγώ δεν το είδα, άμα το έβλεπα θα μπορούσα να το αποφύγω. Έτσι το μαχαίρι δεν το βλέπεις. Δεν νιώθεις. Έχετε άλλες ερωτήσεις κύριε? Ναι. Κατά τη διάρκεια της συμπλοκής έκανες πράγματα τα οποία θα είχες προγραμματίσει ή εκεί πήγες όπου μπορείς? Όχι, ήταν η όδος, το χτύπαγα στα καλάμια, στο λαιμό προσπάθησα να του περάσω κάνα 2 καλάμια. Δηλαδή έχεις κάποιες συγκεκριμένες τεχνικές που είπες εγώ τώρα θα κάνω Δεν αυτό, έχεις θα κάνω αυτή τη στιγμή δεν τεχνική, όπου βρεις πλευρά, όπου βρεις χώρο χτυπάς. Δεν είναι ότι εγώ ήμουν, δεν έχεις. Τον έβρισκα, τον βρήκα σε κάνα 2 σημεία, εντάξει, δεν μπορώ. Όταν τον κατέβασες. Ναι. Δεν πήγε για έτσι κάπου. Πιστεύεις ότι το άθλημα αυτό που έκανες στο μαχητικό σε έχει προετοιμάσει κατάλληλα για αυτό που πέρασες? Εγώ δεν έκανα πρωτάθλημα σε αυτό, Σε αλλά... ό,τι επίπεδο το έκανες. Εντάξει, πιστεύω ότι άμα έτρωγα 2 μπουνιές να έμεινα κάτω δεν θα με είχε χτυπήσει. Με συγχωρείς να πω, σε είχαν προετοιμάσει ότι μπορεί ο άλλος όταν εμπλακεί σε μια συμπλοκή να είναι οπισμένος και πρέπει να το έχεις υπόψη αυτό και να το κοιτάξεις πάση θυσία. Το είχαν πει Δηλαδή είναι όπλο προς... Έρχομαι εγώ, σου λέω ότι είναι όταν με βλέπεις και είμαι θετικός. Σου έχουν πει ότι εγώ μπορεί να είμαι οπισμένος. Εγώ έκανα καθαρά kickbox, δεν είχα μπει στην οτροφιά. Αλλά πιστεύω ότι το έχω. Όσον το είχα το άθλημα, κατέβαινα, ήμουν σε δράση, δεν μου είχε πει ότι κάποιος που
τουλάχιστον στο πιωτικό μου θα βγάλει μαχαίρι. Δηλαδή και σήμερα η μέρα Άρα δεν είσαι και προετοιμασμένο για αυτό το πράγμα. Άρα για να τα ξανανακεφαλώσαμε, αυτά ήταν 4 μαχαιριές, Κυριακή χώρα και μια εδώ. κάτι που μας κάνει. Ωραία. Okay. Δεν είδες το μαχαίρι. Όχι. Το είδες όταν άλλαξε χέρι. Το μαχαίρι το... Το ένιωσε και μετά το είδε. Ένιωσες δηλαδή χτυπήματα πάνω σου, όχι... Ναι, κόλλαγα, ναι, δεν είχα πια κατάλαβα. Έκανες συστήσεις. Ωραία. Οκ. Πολύ έμαθα. Αίμα λοιπόν χαμένο. Εσωτερική αιμορραγία πρέπει να έχει κάνει. Ναι, πολύ. Πόσα άραματα είχε όλη η διαδικασία? Εμείς 45 από εδώ. Μάλιστα. Εσωτερικά κιόλας. Εσωτερικά λοιπόν. 40. Και σε φέρασε στη ζωή πάλι 2 φορές. Ναι, 2 Ωραία, η μέρες. κατάσταση είναι όπως πριν ή δεν μπορείς να επανέλθεις όπως πριν? Sorry, δεν είναι προσωπικό. Όχι, δεν είναι καθόλου. Εφόσον είναι καθόλου, δεν έχουμε τις ερωτήσεις. Όχι, δεν. Πιστεύω ότι είχα λίγο τύχη και δεν με πείραξαν. Δεν μπόρεσες να συνεχίσεις μετά επαγγελματικά σου Είναι λοιπόν, με τραβάγανε την Κυριακή, πάθαινα συνέχεια ψυχοθεραπευτές, έμεινα πίσω, φεύγουν μετά. Μετά από 7 μήνες που πάω να μπω. Δεν έχεις δυνάμεις. Ναι. Να σε ρωτήσω, πόσο καιρό αφού έγινε η συμπλοκή και αφού μετά πήγες στο νοσοκομείο, πόσο καιρό σου πήρε να ανάρρωση? Κανονικά μετά από μια εβδομάδα μου βγάζω στο νοσοκομείο και θα κάθομαι 1 μήνα. Και επειδή έχω μεγαλώσει στο πήλιο, αυτό έχει σημασία πολύ. Του λέω εγώ εδώ θα πεθάνω το βέβαια. Σε παρακαλώ βγάλε με εσύ, επειδή ξέρεις από πού και πώς. Και με τη συμφωνία του γιατρού με πήγε στο σπίτι πάνω, στο πήλιο. Δηλαδή κανονικά έπρεπε να είμαι 1 μήνα, αλλά ήμουν στο σπίτι με μάσκες, με οξυγόνα. Για να μπορείς να πεις ότι ήρθε normal, δηλαδή μετά, χωρίς πόνους, χωρίς... Μετά από 1,5 μήνα. Μετά από 1,5 μήνα. Περπάτησα κανονικά. Να περπατήσεις κανονικά. χωρίς πόνους? Πόνους είχαν μετά και από 6 μήνες, έκανα έτσι και με τραβάλα. Εσωτερικά είχες τις λειτουργίες? Ναι, κανονικά, πιο πολύ είναι ψυχολογικά. Δεν έχεις πάρει κανένα όργανο που τα όργανα σου κάθε δηλαδή? Ορίστε. Κάποια όργανα. Όχι, αυτά είναι... Τυχερός. Ναι, τυχερός. Δεν έχει και κανένα βλάβη, είναι απλά τύχη. Τύχη Μεγάλα μεγάλη. χαρά. Τεράστια. Λίγο όχι μόνο είναι, αλλά λίγο έγινα πιο κλειστός, πιο... Πιο συμμαζεμένος. Ναι, δηλαδή άκουγα παλιά πολεμικές τέχνες, άμα ήμουν εδώ π.χ. θα ερχόμουν, θα έπαιζα, ξέρεις αυτό το στέ. Πια έχω ηρεμήσει, δεν με ενδιαφέρει, κοιτάω να... Αλλά εντάξει, έχω έρθει εδώ γιατί τον έχω ακούσει εκεί που εργάζομαι, μιλάει όμορφα και τέτοια. Εντάξει, ξέρει κάτι πράγματα που τα άκουγα και... Πολύ σωστός αυτά που λέω. Έχει κάποιες άλλες ερωτήσεις κανένα? Τώρα να πω μια συμβουλή μονάχα γιατί έχει μια συμβουλή. Μην απογοητεύεσαι. Εγώ 300 ράματα. Δεν έχω να μην σας του βάλει. Και δεν είναι υπέροχα πάρει τίποτα. Όχι, τώρα γυμνάζομαι συχνά, κάνουμε το φίλο μου το Πάρη που είναι αθλητής, γυμναζόμαστε κάθε μέρα γιατί δεν με ενδιαφέρει. Απλά έχω και το πραγματικό... Ωραία. Άλλος καμία ερώτηση, δεν το κρατήσουμε άλλο το время. Κανένας άλλος, τίποτα. Ευχαριστώ. Thank you. Okay. Κύριε.